Έχει κανείς την αίσθηση σήμερα, κύριε Καζάκο, πως η τέχνη έχει προσγειωθεί σε κάτι σαν την ιστιοπλοεία ή την υφαντική? Επικυρώνεται για σας η άποψη πως η μεγάλη ελευθερία και οι μεγάλες απολαύσεις της ζωής νεκρώνουν την τέχνη? Όχι, δεν νομίζω ότι είναι. Και πολλές φορές έχουμε δει το φαινόμενο στην ιστορία, πολύ σκληρές εποχές, να γίνονται κίνητρο για υψηλή τέχνη, όπως βλέπουμε σε πολύ δύσκολες συνθήκες να ξεπετάγονται μεγάλες καλλιτεχνικές μορφές, μεγάλοι καλλιτέχνες σε συνθήκες αγριότητας. Κύριε Καζάκο, ποια είναι η θέση του Εθνικού Θεάτρου απέναντί σας όλα αυτά τα χρόνια? Του Εθνικού Θεάτρου, αναβδοσμένο τώρα. Με το Εθνικό Θέατρο είχα πάντα κάτι σαν αντίπαλο, σαν εχθρικό, σχεδόν εχθρικό, έτσι το ομολογώ. Δεν ήθελα να περνάω ούτε από το δρόμο απ' έξω. Για ποιο λόγο? Γιατί το αισθανόμουν πάντα ότι έπαιζε ένα ρόλο ανταγωνιστικό και μάλιστα αθέμητου ανταγωνισμού προς το ελεύθερο θέατρο. Εγώ έζησα στο ελεύθερο θέατρο. Εγώ έζησα 5 χρόνια στο υπόγειο του Κουν με πείνα και δίψα, που ήτανε άγριες οι συνθήκες μέχρι να καταφέρει να αποκτήσει κοινό. Παίζαμε μεγάλες παραστάσεις όλες εκείνες τις περίοδου με 7 και 8 και 10 ανθρώπους από κάτω, χωρίς καμία υποστήριξη από πουθενά, χωρίς αυτό, και κατάφερε να φτιάξει κοινό. Το Εθνικό Θέατρο διαχειριζόταν πάντα τεράστια κοντήλια για τα μέτρα της κάθε εποχής που θυμάμαι. Και τώρα είναι μεγάλα τα κοντήλια που διαχειρίζεται, που είναι του φορολογούμενου πολίτη τα λεφτά, και δεν έχει επιτελέσει ποτέ το σκοπό για τον οποίο ιδρύθηκε. Έτσι έχω αυτή την αίσθηση, ότι είναι ένα ανταγωνιστικό θέατρο. Το να κάνει 5 σκηνές ή 7 σκηνές ή 15 σκηνές, αυτό δεν με ενδιαφέρει καθόλου. Ο κύριος Καζάκος, καθώς περνά ο καιρός, έχω την εντύπωση ότι είναι ένας από τους τελευταίους μεγάλους grand rolistes στον ελληνικό χώρο. Με αυτό θέλω να πω ότι αυτή τη στιγμή βρίσκεται στην πλήρη ωριμότητά του και στην καλύτερη ώρα του, και νομίζω ότι μόνο αυτός μπορεί πλέον να παίξει τους μεγάλους ρόλους του ρεπερτορίου του θεατρικού. Δηλαδή αυτός μόνο μπορεί να παίξει Ibsen αυτή τη στιγμή τέλεια, μπορεί να παίξει Μπρέχτ, μπορεί να παίξει Ονίλ. Βέβαια αυτό προϋποθέτει ότι πρέπει να υπάρχει κάποια ενίσχυση για να κάνει όλες αυτές τις μεγάλες παραγωγές. Εγώ αν ήμουν ελληνικό κράτος θα τον έπαιρνα στο Εθνικό Θέατρο και θα οργάνωνα με ικανούς σκηνοθέτες παραγωγές των μεγάλων έργων με αυτόν πρωταγωνιστή. Γιατί σας λέω, δεν μπορεί, είναι ο τελευταίος της γενιάς. Δεν υπάρχουν άλλοι ηθοποιοί με τέτοιο σκηνικό βάρος, εμπειρία και μυαλό και θεατρικό ένστικτο που να μπορούν να φέρουν σε πέρας αυτούς τους τεράστιους ρόλους. Όσο για τη λειτουργία του ηθοποιού, γιατί έχω δουλέψει μαζί του, είναι κάτι το φοβερό. Έχει μία ευαισθησία πολύ ακονισμένη από τις τρομερές εμπειρίες της ζωής του. Αυτή η ευαισθησία του αναπτύσσει τρομερά το ένστικτό του. Λοιπόν, πρώτα απ' όλα συλλαμβάνει τον ρόλο ενστικτωδός, και κατόπιν αυτή την ατμόσφαιρα που έχει συλλάβει και την ύλη του ρόλου την αναλύει με μια εξαιρετικά καλλιεργημένη λογική.
αυτή η λογική του, αυτή η λογική, η διαλεκτική που έχει πάνω στους ρόλους, δηλαδή ολοκληρώνει, κάνει ένα τέλειο οικοδόμημα του ρόλου, ενώ όλα φαίνονται απολύτως φυσικά, από την άλλη μεριά είναι και απολύτως ακριβοζυγισμένα, πηγαίνει ακριβώς στον στόχο. Σε αυτό βέβαια τον βοηθάει το ότι είναι μια ολοκληρωμένη προσωπικότητα. Είναι ένας άνθρωπος που γράφει, ένας άνθρωπος που διαβάζει, ένας άνθρωπος που γράφει εξαιρετικά, το επαναλαμβάνω, διαβάζει ιστορία, είναι ενήμερος όλων των γεγονότων που γίνονται γύρω μας, είναι μια ανοιχτή συνείδηση, είναι ένα πεδίο όπου όλες οι καταστάσεις και εμπειρίες της σύγχρονης ζωής περνάνε μέσα σε αυτό. Γι' αυτό μπορεί και εκμεύει στοιχεία και συνθέτει τους μεγάλους του ρόλους. Να τον έχει ο Θεός καλά, και πιστεύω να βρεθεί κάποιος άνθρωπος επιτέλους μέσα σε αυτό τον ελληνικό χώρο που όλα είναι πρόχειρα, να του δώσει την ευκαιρία, τώρα που είναι στην καλύτερη ώρα του και στιγμή του, να κάνει τους μεγάλους ρόλους που τους χρωστάει στον εαυτό του και τους χρωστάει και σε εμάς. Εσάς σας βγαίνει σε μια εποχή που σας χρειαζόταν. Σήμερα που λίγο πολύ η κοινωνία είναι βολεμένη και μακριά από πολέμους και αντιξότητες αιχμής, πιστεύετε πως μπορεί να ξεπηδήσει ένας ηθοποιός αναλόγου διαμετρήματος? Βγαίνουν πολύ καλοί ηθοποιοί. Έχουμε, είπαμε, παραγωγή καλλιτεχνικού δυναμικού μεγάλη. Πολύ ο τόπος μας παράγει. Και το βλέπετε αυτό σε όλους τους τομείς. Δεν τους γεννάει η αντιξότητα όμως αυτούς τους ανθρώπους? Οι αντιξότητες περισσότερο βλάπτουν το κοινό, όχι τους καλλιτέχνες. Το κοινό παθαίνει, το κοινό υφίσταται τις πιέσεις από την κατάσταση, από τις συνθήκες που δημιουργούνται κάθε φορά. Και οι καλλιτέχνες αναγκαστικά υφίστανται και αυτοί τις επιπτώσεις από το χαμήλωμα του κοινού. Το κοινό πέφτει σε επίπεδο, χαμηλώνει όσο πάει. Καταστρέφονται τα κριτήριά του. Και πολλοί κόσμος που αγαπούσε το θέατρο και που το έχει ανάγκη δεν μας βρίσκει πια. Ούτε εμείς μπορούμε να το βρούμε. Έχει μειωθεί πάρα πολύ το κοινό που μπορεί να παρακολουθήσει ενεργά, ως ενεργός θεατής, ένα κλασικό κείμενο.